Αγαπητοί συνάδελφοι, το Σάββατο 23 Νοεμβρίου διοργανώσαμε στην Οδοντιατρική Σχολή μια εξαιρετική, πιστεύω, εκδήλωση αναφορικά με την απόδοση τιμής και μνήμης στους παλιούς μας δασκάλους στην Οδοντιατρική Σχολή. Μέσα σε όλα είχα αναλάβει να παρουσιάσω την ομιλία που συνέδεε το παρελθόν με το μέλλον και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να το μοιραστώ μαζί σας γιατί θεωρώ ότι κάποια πράγματα και κάποιες ιδέες μπορεί να μας βάλουν σε προβληματισμό. Έτσι λοιπόν, η ομιλία είχε σαν τίτλο «Κληρονομώντας το παρελθόν, δημιουργώντας το μέλλον» και ουσιαστικά ο τίτλος αυτός αποτυπώνει κατά την άποψή μου το διαρκές ταξίδι της επιστήμης μας, ένα ταξίδι που συνδέει την παράδοση με την καινοτομία και μας προκαλεί να γίνουμε ηγέτες μιας νέας εποχής. Το βασικό μας ερώτημα λοιπόν είναι πώς θα μοιάζει η οδοντιατρική του μέλλοντος και ποιος είναι ο ρόλος της νέας γενιάς συναδέλφων σε αυτό το μέλλον. Πάμε λοιπόν να δούμε αρχικά τι αλλαγές επέρχονται σε εργασιακά θέματα. Η οδοντιατρική ως επιστήμη και τέχνη βρίσκεται σε μια διαρκή εξέλιξη και κανείς μας δεν μπορεί να το αρνηθεί αυτό. Όπως είπε και ο Ηράκλειτος, όλα αλλάζουν και τίποτα δεν μένει σταθερό. Στο πνεύμα αυτό καλούμαστε όλοι μας να προσαρμοστούμε, να μάθουμε και να εξελιχτούμε. Η αλλαγή όμως δεν σημαίνει αποκοπή από το παρελθόν. Αντίθετα, σημαίνει διατήρηση της σοφίας και των αξιών που κληρονομήσαμε, ώστε να δημιουργήσουμε κάτι καλύτερο. Στο πλαίσιο αυτό, το μέλλον της οδοντιατρικής βασίζεται κατά την άποψή μου σε δύο βασικές αρχές. Τη βιώσιμη και ηθική ηγεσία και την ομαδική άσκηση του επαγγέλματος. Η οδοντιατρική λοιπόν είναι βέβαιο ότι μεταμορφώνεται. Από τις παλιότερες ατομικές πρακτικές μεταβαίνουμε ταχαίως σε μεγαλύτερες οδοντιατρικές δομές και εταιρικές συνεργασίες που προσφέρουν τη δυνατότητα ολιστικής φροντίδας μέσω της συνεργασίας ειδικοτήτων. Την ίδια στιγμή, οι σύγχρονες τεχνολογίες εξαλείφουν τις αποστάσεις και τους περιορισμούς στην παροχή υπηρεσιών υγείας, μεταξύ των οποίων και των οδοντιατρικών υπηρεσιών. Δεν είμαστε πλέον μόνοι μας. Στο ρόλο μας λειτουργούμε ως μέρος ενός μεγαλύτερου οικοσυστήματος υγείας, όπου η συνεργασία είναι καθοριστική. Οι πρόσφατες τάσεις στον τομέα της οδοντιατρικής φέρνουν οπωσδήποτε σημαντικές αλλαγές και στη μορφή άσκησης του επαγγέλματος. Η μείωση των οδοντιάτρων που διατηρούν ιδιόκτητες επιχειρήσεις παγκοσμίως και η στροφή προς την υπαλληλική άσκηση της οδοντιατρικής αντανακλούν μια μετάβαση σε πιο δομημένες και συλλογικές μορφές εργασίας που δεν γνωρίζουμε ακόμα το εντύπωμα που θα αφήσουν στο εργασιακό μας τοπίο. Η διαμόρφωση ευρύτερων οδοντιατρικών ομάδων υπογραμμίζει τη σημασία της οικονομικής βιωσιμότητας από τη μια πλευρά, αλλά και της συνεργασίας μεταξύ επαγγελματιών για την ολιστική φροντίδα των ασθενών από την άλλη. Παράλληλα, οι αλλαγές στην εκπαίδευση εστιάζουν στη διαρκή κατάρτιση και την εντατικοποίηση, προκειμένου οι οδοντίατροι να προσαρμόζονται διαρκώς στις νέες τεχνολογίες και μεθόδους. Ωστόσο, η μείωση των υποψήφιων ασθενών αποτελεί πρόκληση παγκοσμίως, όπως βλέπετε και εδώ από στοιχεία από την Αμερικάνικη Οδοντιατρική Ομοσπονδία, απαιτώντας στρατηγικές προσέγγισης για την ενίσχυση της εμπιστοσύνης και της πρόβασης του πληθυσμού στις οδοντιατρικές υπηρεσίες. Η ισορροπία μεταξύ αυτών των παραμέτρων είναι κρίσιμη για τη βιωσιμότητα του κλάδου. Επιπλέον, η οδοντιατρική είναι ένα επάγγελμα που απαιτεί ιδιαίτερη σωματική και ψυχική αντοχή. Η φύση της δουλειάς μας, με τις μακρές ώρες, την έντονη συγκέντρωση και τον πάσης φύσης θορύβων του εργασιακού περιβάλλοντος, συχνά οδηγεί σε μυοσκελετικά προβλήματα και επαγγελματική εξουθένωση. Αυτές οι προκλήσεις δεν επηρεάζουν μόνο την προσωπική μας ευεξία, αλλά και την ικανότητά μας να παρέχουμε ποιοτική φροντίδα στους ασθενείς μας. Η ευεξία λοιπόν στην εργασία δεν είναι πολυτέλεια, αλλά μια αναγκαία συνθήκη για να διατηρούμε την ισορροπία μεταξύ προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Η επένδυση λοιπόν σε εργονομικές λύσεις, η καθιέρωση διαλυμάτων, η φροντίδα για τη σωματική και ψυχική μας υγεία και η διατήρηση υγιών ορίων στον χρόνο εργασίας είναι απαραίτητες πρακτικές για τη διασφάλιση της αντοχής μας και της ποιότητας του έργου μας και σαφώς είναι ένας τομέας που θα τον δούμε να ανθίζει και ερευνητικά και πρακτικά για τους συναδέλφους μέσα στην επόμενη δεκαετία. Και αυτό γιατί η αυτοφροντίδα είναι το θεμέλιο που μας επιτρέπει να συνεχίζουμε να προσφέρουμε με συνέπεια και πάθος. Επιπρόσθετα, η τεχνολογία παρουσιάζεται ως το κλειδί για την εξέλιξη της οδοντιατρικής. Σίγουρα μας επιτρέπει να κάνουμε θαύματα. Όπως είπε λοιπόν και ο Ιπποκράτης, ο βίος βραχής η δε τέχνη μακρά, η τέχνη μας εξελίσσεται και διαρκεί μέσα από τις τεχνολογικές εξελίξεις και εφαρμογές.
Και όλοι το γνωρίζουμε ότι η οδοντιατρική σήμερα βρίσκεται σε μια φάση ριζικής ψηφιακής επανάστασης. Τα νέα εργαλεία και οι τεχνολογίες μας επιτρέπουν να βελτιώνουμε διαρκώς την ακρίβεια και την αποδοτικότητα της δουλειάς μας, προσφέροντας καλύτερα αποτελέσματα στους ασθενείς μας. Ένας από τους κύριους πυλώνες αυτής της επανάστασης είναι προφανώς η ψηφιακή αποτύπωση και η τρισδιάστατη εκτύπωση που έχουν φέρει επανάσταση στις διαδικασίες και την κλινική ροή εργασίας. Με αυτά τα εργαλεία μπορούμε να δημιουργούμε ακριβή μοντέλα και να βελτιώνουμε την ακρίβεια των θεραπείων μας, μειώνοντας ταυτόχρονα το χρόνο και το κόστος που απαιτείται για κάθε περίπτωση. Ένας άλλος σημαντικός τομέας καινοτομίας, τωρινός και μελλοντικός, είναι η τεχνητή νοημοσύνη και η εφαρμογή της στην εξατομίκευση και στην πρόβλεψη των οδοντιατρικών αναγκών των ασθενών. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μας βοηθά αποτελεσματικότερα στο μέλλον να αναλύουμε δεδομένα, να προβλέπουμε προβλήματα και να σχεδιάζουμε εξατομικευμένες θεραπείες που ανταποκρίνονται ακριβώς στις ανάγκες του κάθε ατόμου. Επιπρόσθετα, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποτελούν ένα ακόμα σημαντικό εργαλείο στη σύγχρονη οδοντιατρική πρακτική που δεν το είχαμε παλαιότερα. Μέσω αυτών έχουμε τη δυνατότητα να παρουσιάζουμε το έργο μας, να ενισχύουμε την εικόνα μας και να επικοινωνούμε με το κοινό ή τους συναδέλφους. Κάτι που δεν γινόταν παλιά, ούτε και ήταν και αναγκαίο. Μας προσφέρουν πληροφορίες και επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο. Ουσιαστικά η ψηφιακή επανάσταση δεν είναι απλώς μια τεχνολογική αλλαγή, αλλά μια νέα προσέγγιση στην οδοντιατρική που μας φέρνει πιο κοντά στο όραμα μιας πιο αποτελεσματικής, καινοτόμας και προσβάσιμης φροντίδας χωρίς διακρίσεις. Οι τεχνολογίες προχωρούν ταχύτατα σαφώς και ανοίγουν νέους δρόμους. Σίγουρα, μια από τις πιο ενδιαφέρουσες τεχνολογικές εξελίξεις που μπορεί κανείς να σημειώσει σήμερα είναι τα δίκτυα 5G και το Internet of Things, που επιτρέπουν τη συλλογή και ανάλυση δεδομένων σε πραγματικό χρόνο από πολλαπλές συσκευές και software, διευκολύνοντας έτσι την τηλεοδοντιατρική και επιτρέποντάς μας να προσφέρουμε υπηρεσίες εξ αποστάσεως. Φυσικά αυτές οι εξελίξεις απαιτούν και θα απαιτούν περισσότερο στο μέλλον συνεχή εκπαίδευση και προσαρμοστικότητα από τους συναδέλφους, γνώσεις πάνω στις αναβαθμίσεις λογισμικών και εφαρμογών και ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων επικοινωνίας. Να σημειώσουμε ακόμα ότι οι εξελίξεις στο πεδίο της γενετικής και της βιοτεχνολογίας μας δίνουν επιπρόσθετα τη δυνατότητα να προσεγγίσουμε την οδοντιατρική με έναν εντελώς νέο τρόπο, εστιάζοντας στην εξατομίκευση των θεραπείων. Με βάση το γενετικό προφίλ του κάθε ασθενούς, μπορούμε πλέον να προσαρμόζουμε τη θεραπεία στις ατομικές του ανάγκες, αυξάνοντας την αποτελεσματικότητα και μειώνοντας τις πιθανότητες ανεπιθύμητων παρενεργειών. Στο επίκεντρο αυτής της προσέγγισης βρίσκεται πάντα ο άνθρωπος και όχι μόνο η σωματική και στοματική του υγεία, αλλά και η ψυχολογική του ευεξία. Η προσωπική φροντίδα λοιπόν που θα βασίζεται στο γενετικό προφίλ δείχνει ότι η οδοντιατρική δεν θα είναι πλέον μια γενική επιστήμη, αλλά μια επιστήμη που θα προσαρμόζεται στη μοναδικότητα κάθε ατόμου. Και αυτή η προσέγγιση δεν θα βελτιώνει μόνο την αποτελεσματικότητα των θεραπείων ή των μέτρων πρόληψης, αλλά θα μειώνει και τον κίνδυνο ανεπιθύμητων ενεργειών, καθώς θα λαμβάνει υπόψη τις γενετικές προδιαθέσεις και τις βιολογικές αποκρίσεις κάθε ατόμου, ενώ παράλληλα σαφώς θα σέβεται και τη μοναδικότητά του και τις ιδιαίτερες ανάγκες του. Στον τομέα της έρευνας τώρα, δεν πρέπει να παραλείψουμε να αναφέρουμε ότι η οδοντιατρική είναι πραγματικά ένα καταπληκτικό επάγγελμα, μιας και μας δίνει τη μοναδική ευκαιρία σαφώς να βελτιώνουμε και εμείς με τον τρόπο που μπορούμε την ποιότητα ζωής των ασθενών μας. Όπως μας υπενθυμίζει η καθηγήτρια η κυρία Μία Γκέισιγκερ, η εξέλιξη δεν σταματά ποτέ. Η αναζήτηση της γνώσης και η εμβάθυνση στην κατανόηση των νόσων και των συνθηκών που επηρεάζουν τους ασθενείς μας είναι αδιάκοπη. Η πρόοδος λοιπόν μπορεί να είναι σταδιακή και ίσως να μην φαίνεται σε εμάς σε αυτή τη φάση. Όμως κάθε βήμα μας φέρνει πιο κοντά στη βελτίωση της στοματικής και συνολικής υγείας για όλους. Και η συνεχής λοιπόν εξέλιξη δεν είναι μόνο επιστημονική υποχρέωσή μας, αλλά και ηθική υποχρέωση προς την κοινωνία που στηρίζει τις προσπάθειές μας. Τώρα, η νέα γενιά οδοντιάτρων έχει μία μοναδική ευκαιρία και ευθύνη. Σε έναν κόσμο που αλλάζει ραγδαία, ο οδοντίατρος δεν είναι και δεν θα πρέπει να είναι μόνο ένας θεραπευτής, αλλά και ένας καθοδηγητής και υποστηρικτής της κοινωνικής ευημερίας. Ο Αριστοτέλης ανέφερε ότι η πόλη δεν αποτελείται από πέτρες, αλλά από ανθρώπους. Στην ίδια λογική, το μέλλον της οδοντιατρικής δεν διαμορφώνεται μόνο από τις τεχνολογίες και τις υποδομές, αλλά και από τη δική μας δέσμευση να είμαστε ηγέτες που υπηρετούν. Και η νέα γενιά συναδέλφων λοιπόν δεν καλείται μόνο να παρέχει θεραπεία, αλλά και να παρουσιάσει δράσεις με κοινωνική υπευθυνότητα. Η ηγεσία των μελλοντικών εκπροσώπων του επαγγέλματος απαιτεί όραμα, δεξιότητες επικοινωνίας και τη δέσμευση να αλλάξουν τον τρόπο που βλέπουμε αρχικά εμείς οι ίδιοι την οδοντιατρική, αλλά και τον τρόπο που βλέπουν οι συμπολίτες μας το οδοντιατρικό επάγγελμα και τους φορείς του.
Επομένως, η ηγεσία στον χώρο της οδοντιατρικής δεν αφορά μόνο την τεχνική κατάρτιση, αλλά και την ανάπτυξη δεξιοτήτων που σχετίζονται με την κοινωνική ευθύνη και την ικανότητα διαχείρισης κρίσεων. Ο σύγχρονος οδοντίατρος καλείται να είναι ένας ηγέτης με όραμα που γνωρίζει πώς να αντιμετωπίζει δύσκολες καταστάσεις με ψυχραιμία και αποφασιστικότητα, και αυτό είναι κάτι το οποίο μαθαίνεται και θα πρέπει να εκπαιδευτούν σε αυτό οι νέοι συνάδελφοι. Η ηγεσία δεν είναι απλώς θέση εξουσίας, αλλά ευθύνη να καθοδηγούμε τους άλλους με βάση τις αξίες και την ηθική μας. Η κοινωνική συμμετοχή είναι επίσης απαραίτητη. Ως επαγγελματίες υγείας έχουμε τη δυνατότητα να επηρεάζουμε τις πολιτικές υγείας και να συμβάλλουμε στην ευαισθητοποίηση της κοινότητας για ζητήματα στοματικής υγείας. Ο ρόλος μας δεν πρέπει να περιορίζεται στα ιατρεία μας. Έχουμε την ευκαιρία και την υποχρέωση να συμμετέχουμε ενεργά σε προγράμματα που στοχεύουν στην προαγωγή της υγείας και στην υποστήριξη των πιο ευάλωτων ομάδων της κοινωνίας μας. Ας θυμόμαστε ότι η ηγεσία και η εξωστρέφεια είναι οι δυνάμεις που μας επιτρέπουν να αφήνουμε ένα θετικό εντύπωμα στην κοινωνία. Και με αυτή τη φιλοσοφία μπορούμε να εμπνεύσουμε και να δημιουργήσουμε ένα μέλλον όπου η οδοντιατρική δεν είναι μόνο επιστήμη, αλλά και κοινωνική αποστολή. Η συνεχής εκπαίδευση τώρα αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο για την επιτυχία και την εξέλιξη στην οδοντιατρική. Στον ταχύως εξελισσόμενο κόσμο μας, όπως είπαμε και προηγουμένως, η προσαρμογή στις νέες τεχνολογίες είναι απαραίτητη για κάθε οδοντίατρο που επιθυμεί να παραμείνει στην κορυφή της επιστήμης του. Η εκπαίδευση ουσιαστικά δεν πρέπει να σταματά ποτέ, και η ικανότητά μας να ενσωματώνουμε καινοτόμες πρακτικές και εργαλεία καθορίζει τη δυνατότητά μας να παρέχουμε την καλύτερη δυνατή φροντίδα στους ασθενείς μας. Επίσης, η ηλεκτρονική μάθηση ανοίγει νέους ορίζοντες, παρέχοντας πρόσβαση σε εκπαιδευτικό υλικό και σεμινάρια από οπουδήποτε στον κόσμο, και φυσικά μέσω των ψηφιακών πλατφορμών οι οδοντίατροι μπορούν να ενημερώνονται για τις τελευταίες εξελίξεις, τις νέες τεχνικές και τα εργαλεία που κάνουν την πρακτική μας πιο αποτελεσματική και ακριβή. Στον δρόμο για την αριστεία, λοιπόν, η εκπαίδευση είναι το κλειδί που μας ανοίγει συνεχώς νέες πόρτες. Τώρα, ο ρόλος του οδοντίατρου μέντορα είναι καθοριστικός για τη διαμόρφωση μιας νέας γενιάς επαγγελματιών του κλάδου μας, που δεν θα είναι μόνο άρτια καταρτισμένοι επιστήμονες, αλλά και ηθικά υπεύθυνοι ηγέτες. Στο ρόλο του μέντορα, ο έμπειρος οδοντίατρος θα πρέπει να προσφέρει καθοδήγηση, στήριξη και έμπνευση σε όσους ξεκινούν τώρα την πορεία τους στο επάγγελμα. Όπως ένας καλός δάσκαλος, ο μέντορας δεν περιορίζεται στη μεταφορά γνώσεων και δεξιοτήτων, αλλά καλλιεργεί στους νεότερους τη βαθιά κατανόηση του ρόλου και της ευθύνης που φέρουν ως επαγγελματίες υγείας. Ένας αποτελεσματικός μέντορας, λοιπόν, ενισχύει την αυτοεκτίμηση και την εμπιστοσύνη των καθοδηγούμενων, βοηθώντας τους να ανταπεξέλθουν στις καθημερινές προκλήσεις της κλινικής πράξης. Στον τομέα της υγείας, όπου οι πιέσεις είναι συχνά έντονες, ο μέντορας παρέχει την αναγκαία συναισθηματική σταθερότητα και τους μηχανισμούς αντιμετώπισης του άγχους για τους συναδέλφους του. Επιπλέον, βοηθά τους νέους επαγγελματίες να αποκτήσουν ανθεκτικότητα και επαγγελματική ακεραιότητα, ενισχύοντας έτσι την ικανότητά τους να προσαρμόζονται σε απαιτητικές συνθήκες. Ο μέντορας, λοιπόν, είναι επίσης πρότυπο συμπεριφοράς, μεταφέροντας αξίες όπως η αλληλεγγύη και η ηθική. Όπως είπε ο Σωκράτης, ο σοφός δεν ηγείται με λόγια, αλλά με πράξεις. Μέσω, λοιπόν, της καθημερινής του στάσης, ο μέντορας, εμείς όλοι δηλαδή που είμαστε ήδη στο επάγγελμα, θα πρέπει να εμπνέουμε τους νέους οδοντιάτρους να διαχειρίζονται το επάγγελμά τους με ακεραιότητα και σεβασμό, συμβάλλοντας στη δημιουργία ενός ισχυρού επαγγελματικού ήθους που θα υποστηρίζει τόσο τους συναδέλφους όσο και τους ασθενείς. Ας μιλήσουμε τέλος για τη βιώσιμη ηγεσία στο χώρο μας. Η βιώσιμη ηγεσία δεν αφορά μόνο τη διαχείριση της καθημερινότητας, αλλά και τη δημιουργία ενός θετικού αποτυπώματος που διαρκεί. Η ακεραιότητα είναι η βάση της ηγεσίας κατά το Σωκράτη, και η ηγεσία, ειδικά στον δικό μας τομέα, δεν μπορεί να βασίζεται μόνο στη γνώση, στη δύναμη, αλλά πρέπει να εστιάζει στη μακροχρόνια επίδραση των αποφάσεών μας. Η βιώσιμη ηγεσία, λοιπόν, απαιτεί να λαμβάνουμε υπόψη όχι μόνο την άμεση φροντίδα του ασθενούς, αλλά και την ευρύτερη κοινωνική και περιβαλλοντική μας επίδραση. Να σκεφτόμαστε δηλαδή πώς οι πρακτικές μας επηρεάζουν το περιβάλλον και να επιδιώκουμε τη χρήση βιώσιμων υλικών και τεχνικών. Η ηγεσία μας, λοιπόν, πρέπει να εμπνέει εμπιστοσύνη, ειλικρίνεια και σεβασμό. Στο πλαίσιο αυτό έρχεται η έννοια της ηγεσίας μέσω της υπηρεσίας, γνωστής ως servant leadership. Ο servant leader, δηλαδή ο ηγέτης υπηρέτης, είναι εκείνος που δεν επιδιώκει να εξουσιάζει,
αλλά ουσιαστικά να υπηρετεί τους άλλους. Αυτή η μορφή ηγεσίας εστιάζει στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος όπου όλοι αισθάνονται ενδυναμωμένοι και πολύτιμοι και δημιουργούμε μαζί ένα υποστηρικτικό περιβάλλον όπου όλοι μπορούν να αναπτυχθούν και να ευημερήσουν. Όπως είπε και ο Αριστοτέλης, ηγεμόν γίγνεται, ο και υπηρετήν ειδός. Δηλαδή, ηγέτης είναι αυτός που ξέρει να υπηρετεί. Η οδοντιατρική λοιπόν χρειάζεται τέτοιους ηγέτες, δηλαδή ανθρώπους που εμπνέουν με το παράδειγμά τους, που καθοδηγούν με ανθρωπιά και που δίνουν προτεραιότητα στο κοινό καλό, που ενδυναμώνουν τις ομάδες και δίνουν το παράδειγμα λειτουργώντας ως φάρος αξιών και ηθικής. Γιατί ο σοφός δεν πρέπει να γίνεται με λόγια, αλλά με έργα κατά το Σωκράτη. Όμως δεν το είπε μόνο αυτός. Η έννοια του servant leadership είναι επίσης εμφανή στα λόγια του Mahatma Gandhi, ο οποίος είπε ότι ο καλύτερος τρόπος για να βρεις τον εαυτό σου είναι να χάσεις τον εαυτό σου στην υπηρεσία των άλλων. Αυτό το είδος ηγεσίας λοιπόν απαιτεί ταπεινότητα και βαθιά σύνδεση με τους ανθρώπους που υπηρετούμε, είτε αυτοί είναι οι ασθενείς μας είτε οι συνεργάτες μας. Ο ηγέτης υπηρέτης βάζει πρώτα το κοινό καλό, κάτι που δεν είναι απλώς επαγγελματική στάση, αλλά θεωρώ αποστολή ζωής. Το όραμα λοιπόν για το μέλλον της οδοντιατρικής περιλαμβάνει τη δημιουργία έξυπνων κλινικών με αυτοματοποιημένες διαδικασίες που είναι φιλικές προς το περιβάλλον και επικεντρωμένες στη βιωσιμότητα. Παράλληλα, δίνεται έμφαση στην ολιστική φροντίδα υγείας με την ενσωμάτωση της οδοντιατρικής σε ευρύτερα δίκτυα φροντίδας. Τέλος, αξιοποιούνται σύγχρονες τεχνολογίες για πρόληψη και αυτοδιάγνωση, εξασφαλίζοντας έγκαιρη ανίχνευση και πρόληψη των ασθενειών και κάνοντας την οδοντιατρική πιο αποδοτική και προσβάσιμη. Τώρα, αναφορικά με το τι μπορούμε να κάνουμε για να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, είναι δεδομένο να πούμε ότι βρισκόμαστε σε μια νέα εποχή γεμάτη προκλήσεις και ευκαιρίες, αλλά έχουμε και τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε την ψηφιακή αναβάθμιση των οδοντιατρίων μας για να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα. Να προωθούμε εργαλεία όπως της εικονικής πραγματικότητας και των προσομοιώσεων, στην εκπαίδευση των φοιτητών μας, στην επαγγελματική κατάρτιση των νέων οδοντιάτρων, ώστε να ενισχύουμε τη μάθηση και την επάρκειά τους. Η τηλεοδοντιατρική ανοίγει νέους δρόμους στην πρόσβαση φροντίδας, επιτρέποντάς μας να παρέχουμε υπηρεσίες σε ασθενείς που βρίσκονται σε απομακρυσμένες περιοχές και αυτό θα πρέπει να ενδυναμωθεί. Παράλληλα, να δώσουμε έμφαση στη διεθνοποίηση της έρευνας και τη συμμετοχή μας σε διεθνείς ερευνητικές ομάδες για την ανάπτυξη καινοτόμων θεραπείων. Η ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών μέσα από διεθνή δίκτυα οδοντιάτρων θα μας βοηθήσει λοιπόν να ενισχύσουμε τη συνοχή και τη συνέπεια των πρακτικών μας. Επίσης, η εργασιακή ασφάλεια και ευεξία είναι ένα σημαντικό θέμα. Θα πρέπει να επενδύσουμε σε εργονομικό εξοπλισμό, σε δράσεις ευεξίας και διαμόρφωση ενός υγιούς εργασιακού περιβάλλοντος για τους συναδέλφους. Η βιωσιμότητα είναι επίσης βασικός πυλώνας, όπου έχουμε τη δυνατότητα και θα πρέπει περισσότερο στο μέλλον να χρησιμοποιούμε βιοδιασπόμενα υλικά και να εργαζόμαστε για τη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα των δορμών μας. Η πρόληψη είναι πάντα κεντρική. Προγράμματα ευαισθητοποίησης του κοινού με μέσω ψηφιακών εργαλείων και εφαρμογών που βοηθούν τους ασθενείς να διατηρούν καλή στοματική υγιεινή θα πρέπει να ενισχυθούν. Η κοινωνική υπευθυνότητα επίσης είναι μια δέσμευση, να διοργανώνουμε θελοντικά προγράμματα δηλαδή για ευάλωτες ομάδες και να συνεργαζόμαστε με ΜΚΟ για να εξασφαλίσουμε την ισότιμη πρόσβαση στη φροντίδα υγείας είναι ένας κοινωνικός μας ρόλος. Η διαχείριση των προσωπικών δεδομένων και η προστασία της ιδιωτικότητας είναι και αυτό ένα θέμα της επόμενης δεκαετίας, θα πρέπει να το έχουμε πάντα υπόψη μας και φυσικά αυτός μπορεί να αποτελέσει έναν βασικό οδικό χάρτη για το πώς μπορεί να εξελιχθεί η οδοντιατρική διαμορφώνοντας το μέλλον της με βάση τις αξίες της ποιότητας, της ευθύνης και της συνεργασίας. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, ο χώρος μας βρίσκεται σε μια εποχή μετασχηματισμού και κανένας μας δεν μπορεί να το αρνηθεί αυτό. Εμείς η γενιά που είναι τώρα στις επάλξεις, αλλά και οι νέοι οδοντίατροι, καλούμαστε να ηγηθούμε με καινοτομία, σεβασμό στην παράδοση και υπευθυνότητα απέναντι στο επάγγελμα και την κοινωνία. Οι νεαροί συνάδελφοι και μαθητές μας είναι η γενιά που πρέπει να φέρει την αλλαγή, η γενιά που θα υπηρετήσει τους ασθενείς με ευσυνειδησία και θα διασφαλίσει ότι η οδοντιατρική παραμένει ανθρωποκεντρική, αποτελεσματική και υπεύθυνη. Κλείνοντας, να εκφράσω την ευγνωμοσύνη της γενιάς μου για όσους προηγήθηκαν και μας βοήθησαν να φτάσουμε μέχρι εδώ. Μακάρι λοιπόν και εμείς να βοηθήσουμε με τη σειρά μας άλλους συναδέλφους να ηγηθούν, να εμπνευστούν και να πάνε την επιστήμη μας ένα βήμα πιο πέρα με ταπεινότητα και όραμα. Καλή συνέχεια λοιπόν σε όλους μας στο ταξίδι μας προς το μέλλον της οδοντιατρικής.